πάρα πολύ. Αγοράστε τη Lamborghini, βάψτε τη ΜΟ, πουλήστε τη για 12 εκατομμύρια. Ναι, αγόρασε μια βίλα στη Νέα Υόρκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Της Αριάδνης στο Μύτο, έβαλα τα κλάματα και ήθελα να φύγω. Κοίταξα τα ζώδια και έλειπε ο Ταύρος. Ήπια μια ραγή και τόλισα φορτσάτος. Έφυγα με φόρα, το γρίφο για να δώσω. Έφτιαξα και πόρτα και το να μην τον παραδώσω. Από ρακί το αίμα μας γεμάτο. Κοίτερο κι αυτό και άσπρο πάτο. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ πολύ. Στην υγεία σας. Εγώ δεν πίνω. Κάνω. Χορέψτε. Αυτό. Μπράβο κορίτσια μου, ευχαριστούμε πάρα. Αυτό και αυτό. Λάκι εδώ κάτω. Ναι, εδώ το έχω κάνει. Το μένει. Αυτή. Όχι, μέσα. Όποιο θέλει. Το παράμετρο. Να σου πω κάτι. Θα βάλε δάχτυλο. Φύγετε γρήγορα. Είχε κάποιες απώλειες. Λόγω τραυματιών. Τελεπίσταν απώλεια. Τελεπίσταν απώλεια. Μεγάλη απώλεια. Σαφάρι Έλληνα ήταν ένα σαφάρι που μας ζόρισε αρκετά. Έχουμε πολύ καιρό να ξημερώσουμε εμείς σαν Ελάφια. Παλιά πηγαίναμε πολύ πιο γρήγορα. Ναι, πιστεύω ότι το κάνατε επίτηδες για να ξημερώσουμε. Αλλά εντάξει. Και ξημερώματα. Δύο λεπτά πίσω. Πάρα πολύ ωραία.
τελευταίος φίλος στο φανταστικό. Τρομερός. Τόσο λύσαν όλοι, Τρομερός. Αντρέα, εδώ πέρα. Εντάξει, όλα καλά. Ωραίο το σαφαράκι. Πολύ ωραίο. Ωραίο το σαφαράκι. Πολύ ωραίο. Εγώ πήραγα πάρα πολύ ωραία. Οι φίλοι μου για κάποιο λόγο δεν ήταν σε αυτή την κατάσταση. Σχετικά. Βέβαια, το τελευταίο τέταρτο πριν νύψω, θέλω να ήμουν σε Ανδρία και έκλαιγα. Μερακή και φρέτο καπουτσίνο. Μαζί. Πού είναι η μαμά μου? Συγγνώμη, αυτό μπορεί να κοπεί στο μοντάζ. Sorry. Πάρε το σαφάρι. Δεν δουλεύει, ναι, και καλά με τραβάς βίντεο τώρα. Τέλεια. Και εμένα αρχίσαμε. Για να μας δείξει και μία ακόμη. Έτσι, σωστό. Πολύ ωραίο αυτό με το βίντεο. Λίγο καλύτερη εκτέλεση, πιστεύω. Κάθε κεφαλικό κύτταρο. Δεν μπορώ να σκεφτώ το πιο απλό. Θα πάω ένα και του χρόνου.